πάμε, λύση 3, τραβάω! Με την καλή έννοια. Μην ενοχλείτε τον μάστερ! Ο κύριος Ρέτσκος Γιάννης, ο διευθυντής μας. Πολύ σκεπτικός τελευταία. Όλο έτσι κάθεται. Very. You like it? Yeah. You, Βασιλόπουλος, 2 μέρες αποβολή. Yeah. Hi. Thank you very much. Κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το backstage για το βίντεο στο ιατρείο. Μεγάλη μαλακία. Και εδώ η προετοιμασία του βίντεο. Άντε παιδιά, φέρτε. Δεν έχουμε πύργο υπολογιστή και αναγκαστικά συμβιβάσουμε με τέτοιους. Καλό παιδί. Δεν το έχουμε πάρει καλά, αλλά... Ο υπολογιστής τραβιέται. Και εγώ νομίζω ότι κάνεις κάποια σύνδεση, ρε Ρέσκο. Βασιλόπουλε, ποιο λες? Ποιο άλλα δύο? Ναι. Ας κρίνουν αυτοί που θα δουν το βίντεο. Το πρώτο. Ποιο αυτό? Και ας κρίνουν. Αυτό θέλει. Βρε μαλάκες, τι κάνετε? Όχι, δεν έχουμε μάθημα, δεν κάνουν. Δεν κάνουμε. Και γαμώ το backstage, έτσι. Τραβάω λίγο εσύ. Τραβάω. Πέταξε τα κομμάτια, κύριε Ζωά. Πολύ ωραία κουμπιά. Πέταξε τα εκεί. Ό,τι είδατε. Παρακαλώ, περάστε. Καλώς ήρθατε στο ιατρείο του γιατρού μας Βασιλόπουλου. Παρακαλώ, περιμένει ένας άλλος, καθίστε και θα σας δεχτεί. Είστε πολύ άρρωστος, βλέπω. Όπου να είναι θα σας δεχτεί ο γιατρός, περιμένετε. Οι πιτέτες στο κάτω ήταν μαρμάτιλοι. Πολύ φωνάζει ο γιατρός. Παρακαλώ, κύριε, περάστε. Ναι. Καλησπέρα σας γιατρέ. Ξέρετε, έχω ένα πρόβλημα. Να κάτσω. Πρόβλημα μου. Ξέρετε, δεν έχω στήσει. Μπορείτε να το βοηθήσετε. Σας παρακαλώ. Απλώς. Πρέπει να βοηθάμε τους ανθρώπους. Η θεραπεία σας θα είναι αυτό εδώ. Με 100 ευρώ και φύγετε. Άντε ρε πολύ το να δούμε. Ποιο νήμα θα κάνει? Την Κυριάκη. Κυριάκη, κοίτα εδώ τρίχα ρε φίλε. Δεν έχετε τις τρίχες Κυριάκη αυτό το. Ποιος τρέχει να ροεί? Ξέρω πολύ. Κοίτα το μαλάκα που ντύθηκε εμένα, κοιτάξτε στο διάλογο. Για να σε δούμε. Τώρα πάμε κανονικά. Έλα πάμε κανονικά. Το γάτο σου ρε γύχη. Α, το γάτο. Ποιο το παίξτε ρε κάτεχου? Ποιο γάτο ρε παιδιά? Ποιο γάτο? Στην Κυριακή. Ποιο γάτο ρε Πολύδιο? Όπως είπαμε. Γάτο το λένε αυτό ρε. Εσύ πώς το λες? Φέρ' το εδώ. Δίδερο που μπαίνει στον κόλλο μπορείς να το πεις. Πας τι κάνουμε, ναι. Λοιπόν μπαίνεις, το αφήνεις κάτω, ο Τζόρνταν πάει να φύγει. Τραβάει! Από μαλακιά του κυρίου Βασιλόπουλου δεν έχουμε το καλύτερο κομμάτι της ταινίας! Και πρέπει να το φέρει μαλάκα!
Και εσύ πολύ μεγάλος μαλάκα. Καμιάσε! Τι είπες ρε? Καμιάσε λέξεις. Δεν μαλάκα. Γαμίσου. Καστό! Το Ματσίκ δεν το πες, θα το χώσει τον κόλλο του Ιορδάνη. Καλή ιδέα. Έλα πάει ο Δάνη. Κάτι μαλάκα. Τώρα παίξουμε δουλειά. Δεν θες πίσω τρύπα, το βάζω και μπροστά, δεν έχω πρόβλημα. Κοίτα το μαλάκα τώρα που με βάζει. Κράτα το. Κράτα το, μην το ρίχνεις κάτω ρε. Κάτω μου εδώ. Λοιπόν, το σχέδιο το ξέρουμε όλοι. Έλα ρε μαλάκα, μαν. Κοίτα, κάτω και πορευτείς. Καμιέσαι. Εγώ θέλω. Άμα το διάολο! Το μαλάκα. Γεια σας. Το διάολο. Καλά την Κυριακή. Και δεν έχει πρόβλημα. Πρόβλημα. Καλό. Πείτε μου. Δεν δουλεύει ο υπολογιστή. Όχι, μου δεν θα για να μου. Δεν σε μπορώ να γράψω. Όσο μαλάκα που λέω. Βαριά μου. Και για όλα τα ίδια. Και όλα τα ίδια. Τι βλέπω, δεν είναι αυτό βλέπω. Και το κάνω στο τρίτο παιδί μου, δεν πάω λίγο εκεί να πω έτσι. Αχ, πήγε να μην λοιπόν. Όταν κάτσε βρήκα τώρα από πολύ, για το μένος, αξεσουάρ, από την τεράστια απορία μου, δεν ξέρω κάτι και σηκώσει, με καταλαβαίνετε. Μια χαρά μου και διάλογο. Τώρα δεν δουλεύει. Όχι, αυτό δεν δουλεύει. Μου λέτε κύριε, όλα τα κανόνια. Μου πουλήσει και έχω πει. Όχι, του πήγες που πάει στο πέρα. Αυτό είναι κατάλληλα. Πήγες. Κάτι είναι αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, τίποτε. Για κρυφάδες διάθεση. Που ήταν εγώ στη δυναμική. Να ξέρεις ότι έχω μείνει χωρίς πελατεία σήμερα. Σε περιμένω. Αμάν. Ο Χάρος βγήκε Παναγιά. Τι γάμισα. Ο Χάρος βγήκε Παναγιά. Να. Δεν σκέφτεται. Για κάποιο λόγο όλοι βιάζονται. Τι μαλάκα, δεν κατάλαβα τίποτα και μαλάκα, γι' αυτό βιαζόμαστε. Δεν το τράβα λίγο. Πώς δεν είναι. Δηλαδή προετοιμασίες. Το μαγαζί έκλεισε. Δεν είναι αυτό τώρα... Τι είναι, σκολάρο. Τζον. Κατά ήταν. Καλύτερα. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Άντε τώρα το δω. Πολύ. Όχι. Τι κουραστική ημέρα. Θα μάθει πότε δεν πάμε. Όσο μαλάκα δεν έχουμε λίγο χρόνο κομμάτι.